Είμαστε κούτσουρα. Να, κούτσουρα. Εξήγησε τους γιατί σου λέω κούτσουρα. Γιατί του λέω κούτσουρα. Να τους πω γιατί του λέω κούτσουρα. Να τους πω γιατί του λέω κούτσουρα. Έτσι. Τική, κορόιδα, μπουζούκια, κούτσουρα. Γυμναστείτε. Έτσι, εμείς σας κάνουμε να μην είστε μπουζούκια με τη μόρφωση. Σας λέμε την πραγματική αλήθεια να μην είστε κορόιδα. Και εν συνεχεία σας γυμνάζουμε για να μην είστε κούτσουρα. Έτσι. Κάτω τα κούτσουρα! Έλα, γυμναστική για να μαλακώσουν εμείς. Έτσι. Και όζον. Θέλετε ρε ένα σωστό στρώμα ρε. Ρε εσύ μπουζούκια να κοιμάσαι σε ένα καλό στρώμα. Ο Βαλάδης λοιπόν έχει φέρει και το καλύτερο στρώμα. Είναι σαν να κοιμάσαι στα σύννεφα. Στα σύννεφα πετάει. Το 8 ώρες ρε πρέπει να κοιμάστε στα σύννεφα. Μπουζούκια, κορόιδα, κούτσουρα. Έτσι. Και ξυπνάτε το πρωί μια χαρά. Ξύπνα βρε που στη ξύπνα γαμώτο μου. Τότε το πρωί τι σου συμβαίνει. Είσαι ανεβασμένος. Στήση. Ξυπνάει ο γιος μου και μου λέει ρε πατέρα, κάτι περίεργα πράγματα συμβαίνουνε. Έχω λέει υπερβολική στήση. Αγόρι μου του λέω στα 26 σου θα γίνεις εσύ ανήμπορος. Σας καταστρέφουν τα τσιγάρα. Ρε εσύ τι παράπονα έχουν οι σημερινές εγκόμενες. Τι παράπονα. Δεν μπορούν να πηδήξετε οι νέοι. Ναι, από τη σαβουροφαγία και από το κάπνισμα. Τι λέτε ρε, πατέρας είμαι εγώ. Γυρίζουνε τα χαμένα όλα. 18, 24, χαμένα. Άμα τους δεις αποχαυνωμένοι είναι. Κάτι μαλλιάρα πλάσμα. Αποχαυνωμένοι είναι από τα τος, από τα τσιγάρα και από τα ποτά. Τα σφινάκια. Αποχαυνωμένα είναι. Σε προκαλούν τα γκομενάκια να τα αρπάξεις όλες τις αρπάξεις. Εδώ, Ρε μαλάκα δεν έβαλες ιόδιο, καμιά μόλις, βάλε λίγο ιόδιο. Το μαλάκα να το πάει λάθος. Είμαστε πολύ φίλοι. Όταν μιλάμε φιλικά, ο ένας μιλάει στον άλλο με το ίδιο όνομα. Όλοι είμαστε μαλάκες. Ρίξε ρε να φτιάξουμε τη Δήμητρα, ρίξε. Ο εξιντάρης πίνει το όζον και είναι μια χαρά. Κάνει ό,τι κι ο εικοσάρης κι αντέχει κι άλλη μια φορά. Εγώ πέστε μου ότι να τσιτώσω τα μάγουλά μου. Άσε που άμα τσιτώσω τα μάγουλά μου θα γίνω σαν γκόλος. Λοιπόν, κούτσουρα. Πίνετε νερό με όσιο και γυμνάζεστε. Αρίστο μου, έχεις κάνει αστάθεια. Φτιάχνετε ρε η αστάθεια του Αρίστο. Δεν φτιάχνετε τα νευρικά κύτταρα, δεν ξαναφτιάχνονται. Ρωτήσαμε τον καθηγητή. Αρίστο μου, θα μείνεις με την αστάθεια για να σκέφτεσαι τις μαλακίες που έκανες. Την αμπουλίτσα και θα βάλετε μέσα τσίσα. Εδώ. Αυτά είναι τα δικά μου. Και θα δείτε την οξύδωση.